Να συνδεθούμε τώρα με το σπίτι του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στο υπόλοιπο Αττικής, τον κύριο Θόδωρου Κατσίκη. Καλησπέρα κύριε Κατσίκη. Κύριε Κατσίκη, καλησπέρα. Έχουμε συνδεθεί με το σπίτι του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Θόδωρου Κατσίκη. Είχε μια περιπέτεια στην Ελίκη ο γιος του μαζί με δύο Αλβανούς χθες και μάλιστα ένας από τους δύο Αλβανούς είχε στην κατοχή του 5 γραμμάρια χασίς. Κάποιο πρόβλημα υπάρχει προφανώς με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Κατσίκη, με ακούτε? Σας μιλάει ο κύριος Λιάγκας. Όχι στο στάδιο. Έχω άλλο. Κύριε Κατσίκη. Προηγείται ο κύριος Κύριε Κατσίκη, καλησπέρα κύριε Κατσίκη. Ναι. Είμαι ο Νίκος Ευαγγελάτος, καλησπέρα. Σας μιλάει ο Νίκος Ευαγγελάτος. Μα τι θέλετε να κάνω τώρα, τι θέλετε να κάνω? Κύριε Κατσίκη, καλησπέρα. Ωραία. Είμαστε στον αέρα κύριε Κατσίκη. Ωραία, 7 παρατέταρτο δεν μου είπατε. Ναι, είναι 7 παρα 10. Είχαμε συνεννοηθεί για αυτή τη συνέντευξη, ακριβώς 7 αυτό. παρα 5 είναι, παρα 2 λεπτά. Όχι, είναι παρα 10 κύριε Κατσίκη. Καλησπέρα. Ναι, τι ακριβώς έγινε με το γιο σας κύριε Κατσίκη, σας βλέπουμε. Είμαστε στον αέρα. Τι ακριβώς έγινε χθες με το γιο σας? Πώς βγήκα στο... Πώς βγήκα? Σας βλέπουμε κύριε Κατσίκη, είμαστε στον αέρα. Όπως έχουμε συνονοηθεί από το Άλτερ στις 7 παρα 10. Γιατί με ευχαριστείτε πολύ? Λοιπόν, με εσάς δεν βγαίνω. κύριε Κατσίκη, μ' ακούτε? Κύριε Κατσίκη, καλησπέρα. Μα δεν είναι... Έχουμε κάποιο πρόβλημα στη σύνδεση. Πρώτα με τον κύριο Χατζηνικολάου και μετά με τους άλλους. Ωραία. Ναι. Αυτό έχει συνεννοηθεί όμως και με τον Νίκο τον Ευαγγελάτο. Πώς? Αυτό συνεννοηθεί. Σύμφωνοι παιδιά, αλλά δεν γνώριζα και δεν γνωρίζω ότι πρέπει με τον καθέναν χωριστά να μιλήσω. Νόμιζα με όλους μαζί. Βγαίνει πρώτο το Άλτερ. Δεν το ξέρω. Κοιτάξτε, καλοδεχτείτε και με τους δύο και μόνο πριν ξεκινήσετε πρώτα μιλάτε. Μα δεν είναι λογική αυτή ρε παιδιά, δεν είναι κομμάτι. Είναι τρεις. Είναι άνθρωπος. Συγγνώμη κύριε Κατσίκη, τι συνεννοηθήκατε? Δεν είναι λογική αυτή, θα τον βγάλεις κατευθείαν. Όχι. Πρώτο θέμα θα βγει. Και σε εμάς πρώτο θέμα. Ναι, αλλά θα βγει μετά. Μεσολαβούν κάποια λεπτά που δεν θα έχεις. Υποτίθεται ότι συνεννοήθηκε ότι πρώτα θα βγει στο Χατζηνικολάου.